Μεγάλη φασαρία ακούγεται μέσα από το δάσος. Μπερδεμένες λέξεις, φωνές θυκτές βαριές, φωνές έντονα τόνο θυμωμένες πολύ. Τι να έχει συμβεί άραγε στο βασίλειο των ζώων μια τέτοια ηλιόλουστη μέρα? Για πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Προσεκτικά όμως, μέσα από τις φιλοσιές μη μας καταλάβουμε και μπλέξουμε σε αυτή την ανκατοσούρα. Κάτι σοβαρό πρέπει να έχει συμβεί. Όλα τα ζώα είναι συγκεντρωμένα στο ξέφος.